Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Στο βίντεο αυτό θα μάθουμε πώς να κρατάμε το βελονάκι, πώς να κρατάμε το νήμα, πώς να κάνουμε τον αρχικό μας κόμπο και πώς να δημιουργήσουμε το αρχικό γαϊτανάκι με τις αλυσίδες, από το οποίο ξεκινάνε τα περισσότερα πλεκτά μας. Μη σας ακούγονται πολλά, είναι εύκολα στην πράξη, οπότε μόλις εξοικειωθείτε θα είναι όλα πολύ πιο εύκολα. Λίγα πράγματα λίγο τώρα για το νήμα και το βελονάκι. Το νήμα το συγκεκριμένο με το οποίο θα σας δείξω εγώ πώς να κάνετε το γαϊτανάκι σας είναι αυτό εδώ από την Alizé, το midi, το οποίο εντάξει εννοείται ότι δεν είναι ανάγκη εσείς να χρησιμοποιείτε αυτό, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε όποιο θέλετε, απλά λίγο να δούμε τις ιδιότητες του νήματος. Λοιπόν, εδώ στο play βλέπουμε ότι το νήμα αυτό είναι 100 γραμμάρια και 170 μέτρα σε μήκος και εδώ βλέπουμε τις οδηγίες για το πλύσιμο και εδώ πάνω βλέπουμε τι νούμερο βελόνες, τι νούμερο βελονάκι, το δείγμα μας πόσο πρέπει να είναι έτσι ώστε να ακολουθούμε σωστά τις οδηγίες για ένα πλεκτό και η σύστασή του είναι 75% ακριλικό και 25% μαλλί. Λοιπόν, αυτό που μας ενδιαφέρει εμάς είναι ότι το συγκεκριμένο νήμα πλέκεται με βελονάκι νούμερο 2 έως 4. Εγώ βέβαια θα χρησιμοποιήσω νούμερο βελονάκι 5 γιατί είναι αρκετά χοντρό το νήμα, οπότε με το 2 έως 4 αν θέλετε να χρησιμοποιήσετε θα γίνει αρκετά σφιχτό ένα πλεκτό. Όσο πιο μεγάλο βελονάκι χρησιμοποιούμε τόσο πιο αφράτο γίνεται το πλεκτό μας. Κάτι ακόμα που θα ήθελα να πω είναι προσπαθήστε να βγάζετε την άκρη του νήματος εσωτερικά από το κουβάρι και όχι από έξω, δηλαδή να μην βγάλετε αυτό το χαρτί για να τραβήξετε το νήμα. Εγώ το έχω κάνει βέβαια εδώ γιατί είναι ήδη χρησιμοποιημένη η κούκλα, οπότε δείτε λίγο, αυτή εδώ είναι η άκρη που είναι εξωτερικά από έξω και αυτή εδώ είναι η άκρη που τραβάμε από μέσα. Δεν είναι δύσκολο να τη βρείτε, μπορείτε να παιδευτείτε λίγο και εγώ έχω παιδευτεί αρκετά και σε κάποιες κούκλες δεν το πετυχαίνω κιόλας, αλλά νομίζω πως θα το καταφέρετε. Λοιπόν, έχω εδώ την άκρη του νήματος, εδώ πέρα. Έχω και το βελονάκι μου και ας ξεκινήσουμε με τον αρχικό μας κόμπο. Για να δημιουργήσουμε τον αρχικό μας κόμπο θέλουμε έναν κόμπο ο οποίος να λύνεται τραβώντας τις δύο άκρες. Δηλαδή, θα το κάνω λίγο στα γρήγορα για να το δείτε ποιος είναι αυτός ο κόμπος, η πρώτη θηλιά που θέλω να κάνω. Λοιπόν, θέλω να κάνω έναν τέτοιο κόμπο, μια τέτοια θηλιά, έτσι ώστε αν τραβήξω τις δύο άκρες να λυθεί. Οπότε, για πάμε να το δούμε σιγά σιγά. Τυλίγω το νήμα γύρω από τα δύο μου δάχτυλα. Το κρατάω με τον αντίχειρα εδώ για να μην μου φύγει. Βάζω τα δάχτυλα μέσα στη θηλιά εδώ και πιάνω αυτήν εδώ την κλωστή που έρχεται από το κουβάρι. Και πιάνω εδώ αυτήν εδώ την κλωστή και τραβάω για να σφίξει. Για πάμε να το δούμε άλλη μια φορά. Γυρίζω το νήμα γύρω από τα δάχτυλά μου, το πιάνω, βλέπετε ότι η κλωστή που έρχεται από το κουβάρι είναι από πάνω, εδώ, την κρατάω, βγάζω τα δύο μου δάχτυλα, αυτά, και βάζω τα δάχτυλα από εδώ και πιάνω αυτό εδώ το νήμα που έρχεται από το κουβάρι, τραβάω και έχω έτοιμη τη θηλιά μου, την οποία και θα περάσω στο βελονάκι. Τραβάω για να σφίξει, μία από τις δύο θηλιές τραβάτε και σφίγγει. Τώρα, το βελονάκι σας μπορείτε να το κρατάτε με τη μορφή μαχαιριού, όπως το κρατάω εγώ αυτή τη στιγμή, ή με τη μορφή στυλό. Αυτή εδώ είναι η περίπτωση του στυλού, η οποία εμένα δεν με βολεύει γιατί είμαι αριστερόχειρος, οπότε δεν έχω μάθει να κρατάω το στυλό από δεξιά. Παρ' όλα αυτά με βολεύει αυτός ο τρόπος, να το κρατάω σαν να είναι μαχαίρι. Και τώρα το νήμα μας που έρχεται από το κουβάρι, έτσι, όχι αυτήν εδώ την ακρούλα που τελειώνει, το νήμα που έρχεται από το κουβάρι. Λοιπόν, ο τρόπος που το πιάνω είναι, βάζουμε το νήμα ανάμεσα στο μικρό μας δάχτυλο και στον δείκτη, εδώ, και το πιάνω καθ' αυτόν τον τρόπο.
να το δείξω λίγο πάλι, στο μικρό δαχτυλάκι και στον δείκτη. Γιατί θέλω αυτά τα δύο μου δάχτυλα να είναι ελεύθερα, έτσι ώστε να πιάνω το πλεκτό μου εδώ κάτω. Να μπορώ να το ελέγξω, να μην μου φεύγει. Άρα κάτω από εδώ από το μικρό δαχτυλάκι και πάνω από τον δείκτη. Πιάνω λοιπόν το νήμα κατά αυτόν τον τρόπο. Θα εξοικειωθείτε σιγά σιγά και θα δείτε ότι είναι πάρα πολύ εύκολο και πάρα πολύ χρήσιμο να χρησιμοποιείτε αυτόν εδώ τον τρόπο. Λοιπόν, για να κάνουμε τώρα το γαϊτανάκι, βάζουμε το βελονάκι κάτω από την αριστερή μεριά του νήματος που έρχεται από το κουβάρι, από κάτω προς τα πάνω. Και βλέπετε ότι έχω γραπώσει το νήμα. Οπότε το πιάνω και το περνάω μέσα από τη θηλιά που είχα στο βελονάκι μου. Και έχουμε δημιουργήσει την πρώτη μας αλυσίδα. Για πάμε να το ξανακάνουμε. Κάτω και πάνω. Παίρνω το νήμα και το περνάω μέσα από τη θηλιά. Ξανά. Από αριστερά προς τα δεξιά, τραβάω μέσα από τη θηλιά. Από αριστερά προς τα δεξιά, τραβάω. Από αριστερά προς τα δεξιά, μου ξέφυγε, τραβάω. Από αριστερά προς τα δεξιά, τραβάω. Αριστερά προς... μου φεύγει, βλέπετε. Δεν είναι κακό. Εντάξει, μέχρι να εξοικειωθείτε κι εσείς, σίγουρα θα σας φεύγει από εδώ, θα σας φεύγει από εκεί. Από κάτω προς τα πάνω, τραβάω. Από αριστερά και κάτω, δεξιά επάνω και το τραβάω. Από αριστερά, τραβάω. Βλέπετε, όσο πάω, αυτά τα δάχτυλα μετακινούνται και φτάνω πάλι κοντά στο βελονάκι. Δηλαδή, ξεκίνησα να το κρατάω από εδώ, δεν συνεχίζω να το κρατάω από εδώ. Όσο πάω, όσο προχωράω το πλεκτό μου, κρατάω και πιο ψηλά. Κρατάω δηλαδή κοντά στο βελονάκι τη δουλειά που κάνω. Από κάτω προς τα πάνω, περνάω το νήμα. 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 Και συνεχίζω έτσι για να δημιουργήσω αυτήν εδώ την αλυσίδα. Το αρχικό μου γαϊτανάκι που προκύπτει από τις αλυσίδες. Και έτσι φαίνεται από πίσω. Έχει αυτές εδώ τις στυλίτσες από πίσω, ενώ από εδώ φαίνεται σαν να είναι V, έτσι. Σαν είναι το γράμμα V, αν το δούμε έτσι. Σαν πλεξουδίτσα στην ουσία. Λοιπόν, πάμε να το δούμε τελευταία φορά. Να το δούμε λίγο ξανά. Κρατάω το βελονάκι σαν να είναι μαχαίρι και το νήμα το πιάνω από κάτω προς τα πάνω και με το μεσαίο δάχτυλο και τον δίκτυο, τα μπερδεύω συνέχεια τον αντίχειρα, κρατάω τη δουλειά μου. Πάμε από αριστερά και κάτω, τραβάω το νήμα και το περνάω μέσα από τη θηλιά. Από αριστερά και κάτω τραβάω και μέσα, από αριστερά κάτω τραβάω και μέσα, από αριστερά κάτω τραβάω και μέσα. Λοιπόν, κάντε αρκετή εξάσκηση πάνω σε αυτό για να μπορέσετε να εξοικειωθείτε και με το βελονάκι αλλά και με το πώς να κρατάτε το νήμα, και μόλις είσαστε έτοιμοι θα δούμε πώς να κάνουμε την πρώτη βασική πλέξη που είναι το άριχτο. Αυτά από μένα για αυτό το βίντεο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθήσατε. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο που θα μάθουμε να κάνουμε το άριχτο. Γεια σας!